Διστάζω πάρα πολύ. Κάτσε εδώ να ξαπλώσω. Έχει και ήλιο. Πάει ο ήλιος, όμως ωραίος είναι. Δεν είναι στη Λαϊκή ο Καραγκιόζης. Μα τι είναι αυτό? Βάλε μέσα μακαρόνια με κεφτέδες. Βάλε μέσα παστίτσια με κεφτέδες. Βάλε και τηγανιτές πατάτες. Βάλε κοτόπουλο πανέ, μπούτι και... Με κοπανάς στο μέση του πεζοδρόμιου. Θα συμπαράω και στο πεζοδρόμιο και στο δρόμο. Καραγκιόζη. Ναι, Χατζατζάρη. Γιατί δεν ήρθες για τη θέση του γραμματικού? Τι να κάνω, τα παιδιά μου πεινάνε, εγώ πεινάω. Τα παιδιά μου κοιμούνται, εγώ κοιμάμαι. Πού θα βρω χρόνο? Δεν πειράζει. Πάμε τώρα να σου δώσει ο Πασάς το φιρμάνι. Ποιο τηγάνι? Ποιο τηγάνι βρε? Φιρμάνι. Το χαρτί με τις επιστολές. Το χαρτί με τις πιστολιές. Τις πιστολιές βρε. Κάτσε να χτυπήσω εδώ. Τώρα έρχομαι. Σε σπροσκυνώ Πασά μου, πολυχρονεμένε μου. Δεν πειρώ, Χαντζαϊβάτη φύγε. Θέλω να μιλήσω με τον γραμματικό. Εντάξει. Τώρα κάτσε να φύγω. Εσύ είσαι ο γραμματικός, εγώ είμαι. Περίμενε να βάλω ρούχα. Μάλιστα, ωραία.